συνεισφέρουν σε μια φανταστική ατμόσφαιρα. Μια εικόνα που θα την αντικρίσουν βγαίνοντας στον αγωνιστικό χώρο οι ποδοσφαιριστές. Ένα σπάνιο θέαμα για αυτούς, όπως και για μας. Είναι τα παιχνίδια της αλήθειας και του θάρρους. Η Ελλάδα όθηση του Τωροσίδη. Παίζει με τον Σαλπικίδη, προσπαθεί να μπει στη φάση ο Μήτρογλου. Διαμαρτυρίες από τον Τωροσίδη στον Πέτρο Προέμισα, καθώς ο Μήτρογλου. Για να το ξαναδούμε. Υπάρχει ένα κράτημα από αυτά. Αυτό να μένει για να εκτελέσει. Εκτός και αν το εκτελέσει αυτός. Όχι, ο Χολέβας είναι, αλλοιώνεται πάνω στο ήχος από τον Ματσέλ. Πορεία της μπάλας. Σαλπικίδης, Μήτρογλου! Γκολ, γκολ, γκολ. Yes! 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 Στο 14. Ποιος άλλος? Και τι πάσα και με πόσο καθαρό μυαλό από τον Σαλπικίδη που συγχρόνισε το κτύπημα στην μπάλα με την κίνηση των αμυντικών να βγουν από τα καρέκος μετά την καταρχήν με την Ουκρανία που πεζόταν πρόκριση σε παγκόσμιο κύπελλο. Τότε ήταν ένα άβγαλτο παιδί που πρωτοέμπαινε στην Ανδρών 4 χρόνια μετά. Είναι η βασική επιθετική αναφορά της ελληνικής ομάδας. Άμεση εκτέλεση με το αριστερό. Πολύ καλή πάσα, πολύ καλό το τελείωμα. Και όπως είδαμε προηγουμένως και από την γραμμή, στην ευθεία με τους αμυνόμενους της έφαγαν τον γκολ σε δεύτερο χρόνο. Ο Τζιόλης, λίγο διστακτικά, ο Χολέβας σηκώνει την μπάλα. Πήγε ο Σιώπας, έκανε επαφή με το σώμα του, αλλά δεν έδωσε δύναμη. Έχουν βάλει 6 παίκτες στα ελληνικά καρέ και ισοφαρίζουν με έναν από αυτούς αμέσως μετά τον γκολ του Μήτρογλου. Και είναι ο Μπογκδάν Στάνκου που στο δεύτερο δοκάρι μπόρεσε να διαφύγει από τα ελληνικά μαρκαρίσματα και απλώς κάνοντας μια στοιχειώδη επαφή με την μπάλα. 12 παιχνίδια εναντίον της Ελλάδας έχει σκοράρει μόνο η Βοσνία Ερζεγοβίνη στη Ζένιτσα. Εδώ κερδίζοντας τον Τωροσίδη, ο οποίος κοιτάζει αμήχανος αριστερά και δεξιά, ο Στάνκου φέρνει στους Ρουμάνους την ισοφάριση. Τωροσίδης που έκανε και το φάουλ και εν συνεχεία έχασε το μαρκάρισμα. Τωροσίδης με τη μία το γύρισμα στο 20. Η επανόρθωση από τον Βασίλη Τωροσίδη. Μία assist σαν και εκείνη που είχε δώσει στο Μήτρογλου στο Λίχτενστάιν. Τώρα μπαίνει με την μπάλα μες στα δίκτυα ο Δημήτρης Σαλπικίδης. Τον Τωροσίδη, ο οποίος έκανε πολύ καλή πρώτη επαφή. Σήκωσε το κεφάλι και είδε τον Σαλπικίδη στο δεύτερο δοκάρι. Αυτό είναι το replay που επιβεβαιώνει αυτό που λες. Σαμαράς, Τωροσίδης, πολύ ωραία. Σαλπικίδης, όλα με τη μία επαφή. Έτσι. Ένα γκολ του Σαλπικίδη, αλλά προπάντων ένα γκολ της ομάδας. Το 10ο. Τωροσίδης. Σαλπικίδης, καλό 1-2. Πάει για το τελείωμα ο Τωροσίδης και νομίζω ότι έπιασε τα προετοίμαστο, ευνηδίασε τον Λόμπονιτς, αλλά και τώρα ο κόσμος σαν κάτι να νιώθει ότι χρειάζεται η ομάδα. Ο ένας ξεσηκώνει το διπλανό του και όλοι μαζί κάνουν το Καραϊσκάκι αυτό που είναι. Αυτό είναι. Μια έδρα με θετικά vibes για την ομάδα. Τις κερκίδες. Σαμαράς παίρνει την εκτέλεση. Πρώτο δοκάρι, γυρίζει την κεφαλιά ο Κατσουράνης. Μήτρογλου! Μήτρογλου! Στην αγκαλιά των αναπληρωματικών, η βασική, ο γυμναστής, το ελληνικό κουβάρι. Σε πανηγυρισμό. Έχει ξαναγίνει. Γυρίζει ο Κατσουράνης. Πετάει και το Μήτρογλου, η μπάλα βρίσκει και στον Γκοϊάν. Δεν πειράζει. Καθόλου. Ξανά. Σκάει η μπάλα. Σηκώνεται εκεί που τη θέλει ένας εκτελεστής. Και με το ποσοστό τύχης που αντιστοιχεί σε αυτή την κόντρα από το σούτ του Μήτρογλου, αλλίωση της τροχιάς της μπάλας πάνω στον Γκοϊάν. Η έκσταση του σκόρερ. Χολέβας. Χαμηλά. Κατσουράνης. Όχι. Καθαρή ευκαιρία για το 4-1. Να μην μπορεί να κάνει με έξοδο ο τερματοφύλακας κάτι. Έχει γίνει ο επιπλέον παίκτης της Ελλάδας στα ρουμανικά καρέ ο Κατσουράνης, αλλά δεν κάνει τη σωστή επαφή με την μπάλα. Η εκτέλεση από τον Τωροσίδη χαμηλά, αφήνει ο Κατσουράνης, κόβει ο Ράτς.
Γεμίζει ο Μανιάτης. Σηκώνει ο Διόλης. Μήτρογλου. Αποκρούει ο Λόποντς. Και δεν πίστευε ο Μήτρογλου ότι έχει μια δεύτερη ευκαιρία στην ίδια φάση για να μπει με την μπάλα μέσα στα δίκτυα. Goal United, the football manager. Live your dream and manage your own team. Take care of everything from training the team to building up the stadium. With the best strategy, you'll take your team straight to victory. Goal United, the football manager for your browser. Play for free now.